Μη βιάζεσαι. Μη βιάζεσαι γιατί δεν ξέρεις. Τι είναι αυτό που δεν ξέρεις? Σε αυτή τη ζωή όλοι κουβαλάνε μία τσάντα στην πλάτη τους. Αυτή είναι η τσάντα της ζωής τους. Το θέμα είναι όμως ότι αυτή η τσάντα και το μέγεθός της δεν έχει να κάνει με το αν είναι κάποιος άντρας ή γυναίκα, αν είναι μεγάλος σε ηλικία ή μικρός. Έχει να κάνει με όλα αυτά που περνάει στη ζωή του. Και πολλές φορές μπορεί να είναι ένα παιδί το οποίο έχει μια τεράστια και βαριά τσάντα και κάποιος ενήλικας ο οποίος έχει κάτι μηδαμινό. Όλοι όμως κουβαλάνε τη δική τους τσάντα. Μη βιάζεσαι να κρίνεις κάποιον και να πεις «Έλα μωρέ, αυτός σιγά τι ξέρει, τι έχει πάθει». Δεν ξέρεις. Άμα δεν θελήσει να μοιραστεί μαζί σου, δεν θα μάθεις ποτέ. Οπότε δείξε λίγο ενσυναίσθηση και κοίτα να δεις τη δική σου τσάντα τι κουβαλάς. Γιατί το τι κουβαλάνε οι άλλοι είναι δικό τους κομμάτι. Και η δικιά σου δουλειά δεν είναι να τους κρίνεις, είναι να τους κατανοήσεις. Και γιατί τα λέω όλα αυτά? Γιατί είμαι ντίβολη. Και ντίβολη σημαίνει different view of life. Και αυτή είναι η δικιά μου οπτική στη ζωή. Αν σ' αρέσουν και σε εξελίσσουν τα μηνύματά μου, ξέρεις τι να κάνεις. Αναδημοσίευσέ τα για να φτάσει η γνώση παντού. Μην είμαστε εγωιστές.